Αν σας αρέσουν τα παραδοσιακά γλυκά, αυτή η συνταγή είναι για εσάς. Σήμερα φτιάχνουμε ανοιχτή χωριάτικη γαλατόπιτα με φύλλο και κρέμα, εύκολη και απίστευτα νόστιμη. Σε μία κατσαρόλα βάζω 1 λίτρο γάλα, 200 γραμμάρια ζάχαρη και 160 γραμμάρια ψηλό σιμιγδάλι. Ανακατεύω συνεχώς σε μέτρια φωτιά μέχρι να αρχίσει να δένει η κρέμα και να γίνει ωραία και βελούδινη. Εδώ αρχίζει να δένει. Από τη στιγμή που θα ξεκινήσει ο βρασμός, συνεχίζουμε για μισό λεπτάκι ακόμα και αποσύρουμε από τη φωτιά. Προσθέτουμε 70 γραμμάρια βούτυρο και 2 βανιλίνες. Ανακατεύουμε και την αφήνουμε για 2-3 λεπτάκια να πέσει η θερμοκρασία της, ώστε να προσθέσουμε τα 3 μεσαία αυγά. Τα προσθέτουμε λίγα μέσα, ανακατεύοντας συνέχεια μέχρι να γίνει βελούδινη η κρέμα μας. Έλειωσα 100 γραμμάρια βούτυρο. Έχω βουτυρώσει καλά το ταψί μου, το οποίο έχει διάμετρο 22 εκατοστά, και τώρα στρώνω 5 φύλλα βουτυρώνοντας το κάθε φύλλο και πασπαλίζοντας ενδιάμεσα με ζάχαρη και κανέλα. Θα χρησιμοποιήσω συνολικά 4 κουταλιές ζάχαρη και περίπου 1,5 κουταλάκι κανέλα για όλα τα φύλλα. Τα φύλλα τα τοποθετώ στα βρωτά. Αφού τελείωσα τη διαδικασία με τα 5 φύλλα, ρίχνω την κρέμα στο ταψί. Παίρνω τώρα τα φύλλα που προεξέχουν γύρω, τα βουτυρώνω στις άκρες, τα γυρίζω προς τα μέσα πάνω στην κρέμα και τα ξαναβουτυρώνω για να ψηθούν ωραία και τραγανά. Σε ένα μπολάκι χτυπάω 2 αυγά και ρίχνω μέσα τη ζάχαρη με την κανέλα που μας έμεινε από τα φύλλα. Τα χτυπάω όλα μαζί καλά και τα αδειάζω σιγά σιγά πάνω στην πίτα να καλύψουν όλη την επιφάνεια. Αυτό ήταν. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς, στις αντιστάσεις στην κάτω θέση του φούρνου, για 40 με 45 λεπτά μέχρι να ροδίσει ωραία η επιφάνεια. Αφήνουμε την πίτα να κρυώσει καλά για περίπου 2 ώρες, ώστε να σταθεροποιηθεί η κρέμα. Στο τέλος, προαιρετικά πασπαλίζουμε με ζάχαρη άχνη, κανέλα και λίγο μέλι. Αυτή ήταν η χωριάτικη γαλατόπιτά μας. Αν σας άρεσε η συνταγή, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι για περισσότερες εύκολες και παραδοσιακές συνταγές. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα μαζί μου. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είσαστε καλά.